σε όλους. Να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ σήμερα. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε κοντά μας την πιο αξιόλογα και δυναμικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, την έμπειρη και διαισθητική συνάδελφό σας, μία από τις εκπροσώπους μας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, τη Μαρή Τσιγκράκη. Ο περίοδος που διανύουμε είναι ομολογουμένως η δυσκολότερη των τελευταίων ετών. Το μέλλον, αν μη τι άλλο, προμηνύεται δυσίωνο, νέα μέτρα, δυσβάστατες επιβαρύνσεις, και παρόλα αυτά μια ελπίδα η οποία σαφώς, μια ελπίδα ότι θα έρθει η ανάπτυξη, η οποία σαφώς δεν θα έχει μετά από τα λεπάλληλα μέτρα και την εξάρτηση την οποία υφιστάμεθα από τα λεπάλληλα μέτρα. Η Μαρία Σπυράκη ήρθε σήμερα να μας δώσει το δικό της μήνυμα. Ύστερα από τις εσωκομματικές εκλογές και την ανάπτυξη του Κυριάκου Μητσοτάκη στην ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας, η Νέα Δημοκρατία οφείλει να γυρίσει σελίδα. Η ανάπτυξη και η εκλογή των νέων προέδρων της ΝΟΔΕ και των ΝΕΔ και των τοπικών οργανώσεων, σε συνδυασμό με τις νέες, τις ουσιαστικές και ρεαλιστικές προτάσεις που έχει να καταθέσει η Νέα Δημοκρατία απέναντι στην καταστροφική λέλαπα του ΣΥΡΙΖΑ, θα είναι η βασική άξονα της σημερινής βραδιάς. Η κεντρική ομιλήτρια της νομαρχιακής συνέλευσης θα είναι η Μαρία Σπυράκη και στη συνέχεια θα ακολουθήσει η συζήτηση με τα μέλη και τα στελέχη και ανταλλαγή απόψεων. Θα μπορέσετε να υποβάλλετε ερωτήσεις, να απευθύνει ένα χαιρετισμό ο Πρόεδρος, ο κ. Παπάδης. Καλώς ορίσατε. Θέλω να τονίσω ότι 6 μήνες μετά από την εκλογή του νέου μας Προέδρου, η Νέα Δημοκρατία δεν σταμάτησε, έχει κάνει το συνέδριό της, έχει οργανώσει τη βάση της, έχει οργανώσει το ανθρώπινο προσωπικό της και δουλεύει συνέχεια. Και γι' αυτό βλέπετε ότι και στα μέσα του Ιούνιου είμαστε εδώ παρόν μαζί με την κυρία Σπυράκη να μιλήσουμε, γιατί η Νέα Δημοκρατία πρέπει να είναι έτοιμη, ετοιμάζει το νέο της πρόγραμμα για να γίνει γρήγορα κυβέρνηση. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ που ήρθατε καταρχήν. Η προσπάθεια που κάνουμε στη Νέα Δημοκρατία δεν έχει να κάνει με μόνο στόχο την ανασυγκρότηση του κόμματος. Αυτή των πραγμάτων συμβαίνει γιατί η ανανέωση έγινε από την κορυφή και γιατί ο Κυριάκος Μητσοτάκης ήρθε με έναν αναπάντητο τρόπο να κερδίσει μια εκλογή νομικής πολιτικής και τη δυνατότητα να πάμε τη χώρα παρακάτω και για τη μεταμνημονιακή Ελλάδα να μιλήσουμε και σχέδια για τη μεταμνημονιακή Ελλάδα να φέρουμε. Όλα αυτά σας τα λέω καταρχήν ως μέλος της νεοεκλεγής σας Εκτελεστικής Επιτροπής, θεωρώντας πως η ανασυγκρότηση μπορεί να γίνει πάρα πολύ γρήγορα και με πάρα πολύ σοβαρό τρόπο και κάνοντας και ένα προσκλητήριο σε όλους τους πολίτες που στις προηγούμενες εκλογές έμειναν στον καναπέ και δεν έκαναν την εκλογή να πάνε στην κάλπη και τώρα βρίσκονται αντιμέτωποι με όσες από τις επιλογές που ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε και αφαιρεί και το τελευταίο ευρώ από την αγορά. Βλέποντας αυτά, θα ήθελα πάρα πολύ να απαντήσω στις ερωτήσεις σας, γιατί πιστεύω ότι ο καλύτερος τρόπος για να βγαίνουν ειδήσεις είναι οι ερωτήσεις του δημοσιογράφου. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας, κύριε Δήμο. Είστε καλά. Κύριε Σπυράκη, η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, σταθμίζοντας τις ανάγκες της εποχής εκείνης, πήρε μία απόφαση και απέλησε εκπαιδευτικούς. Χωρίς να πούμε, δεν θέλω να ακούσω τη συζήτηση γιατί, πώς κτλ. Συνεκτιμώντας εσείς όλα τα δεδομένα, έχοντας όλες τις παραμέτρους, η τελική σας άποψη ποια είναι? Σωστή ήταν η πολιτική απόφαση που είχε πάρει τότε ή λαθημένη? Ακούστε κάτι, θα σας πω κάτι πολύ σοβαρό. Εκείνη η κυβέρνηση και τα πεπρωμένα της κρίθηκαν 2 φορές στην κάλπη. Και 2 φορές οι πολίτες επέλεξαν του ΣΥΡΙΖΑ για την κυβέρνηση. Και 2 φορές οι πολίτες παρακολούθησαν ένα αφήγημα το οποίο έδινε 13η και 14η σύνταξη, έδινε το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης, καταργούσε τον έμφυα και έσχιζε το μνημόνιο. Αυτό κρίνουμε τώρα. Οι πολιτικές πράξεις της προηγούμενης κυβέρνησης κρίθησαν. Και για να μην νομίζετε ότι θέλω να αποφύγω στην ουσία των πραγμάτων, θέλω να σας πω ότι πολλά πράγματα είναι ανοικοποίηση και πολλά πράγματα είναι λάθος όταν είναι ανοικοποίηση. Σχετίζεται με την ερώτηση? Αυτό φυσικά σχετίζεται με την ερώτηση. Σας είπα ότι δεν θέλω να αποφύγω. Πολλά πράγματα είναι ανοικοποίηση και είναι λάθος. Όμως η κρίση έληξε, έγινε τον Ιανουάριο του 2015
και επαναλήφθηκε και το Σεπτέμβριο του 2015. Τώρα κρίνεται η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ για τις πράξεις, τα λάθη και τις παραλήψεις, τα 86 δισεκατομμύρια ευρώ αχρίαστο δάνειο, την ύφεση που έχει βυθίσει στη χώρα, την διαπραγμάτευση για το χρέος που οδήγησε στην επανάληψη της υπόσχεσης του Νοεμβρίου του 2012 με 1,5 χρόνο καθυστέρηση και την αποπληρωμή των χρεών του δημοσίου που της ταγωνόμαστε. Λυπάμαι, αλλά αυτά έτσι γίνονται στην πολιτική. Όταν μεσολαβεί ο πολιτικός χρόνος και εκλογές, οι κυβερνήσεις κρίνονται και έναν λόγο παίρνουν τον λογαριασμό. Δεν θα συμφωνήσω βέβαια, είναι προσωπική άποψη δική μου. Μη συμφωνείτε, αλλά η ιστορία, ξέρετε, as time goes by που λέμε και εμείς στα μέρη μας, η ιστορία λέει ότι όταν περνάει ο χρόνος, μπορούμε να συζητήσουμε αν θέλουμε και για τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Πριν από την κυβέρνηση Σαμαρά, μπορούμε να τα συζητήσουμε όλα. Όμως οι πολίτες ενδιαφέρονται για τον έμφυα που θα πληρώσουν και θα είναι αυξημένος, για το ΦΠΑ που καλούνται να πληρώσουν στο σούπερ μάρκετ και είναι πολύ ακριβώς, για τη φοροαποφυγή που θα συμβεί όλο το καλοκαίρι και τα έσοδα του δημοσίου τον Οκτώβριο θα είναι χαμηλά, και για τον κόφτη τον οποίο συνομολόγησε η κυβέρνηση και θα χρειαστεί να τον εφαρμόσει. Γι' αυτό ενδιαφέρονται τώρα. Δεν ενδιαφέρονται για αυτό που έγινε πριν από 2,5 χρόνια. Οι πολίτες στην Νέα Σφυράκη ενδιαφέρονται για αυτό που θα ακολουθήσει, γιατί ενδεχομένως έχει κάποια κυβέρνηση και αν συνεχίσει την και πολιτική έχει για πωλήσεις. Άρα οφείλουμε να ξέρουμε αν επειδή το θέτετε, νομίζω ότι το έχω πει πάρα πολλές φορές και το έχει πει και ο κ. Μητσοτάκης που είναι ο αρχηγός του κόμματος. Εμείς πιστεύουμε πάρα πολύ στην αναδιάρθρωση του δημοσίου. Εμείς πιστεύουμε πάρα πολύ στην κατάργηση των οργανισμών φαντασμού. Εμείς δεν θα κάνουμε απολύσεις, αλλά θα αλλάξουμε, αν χρειαστεί, χαρακτήρα απασχόλησης σε υπαλλήλους. Γιατί υπάρχουν οργανισμοί που έχουν 10 και χρειάζονται 100 και λείπουν 90 και δεν μπορούμε να κάνουμε προσλήψεις, και γιατί υπάρχουν οργανισμοί άλλοι που έχουν περίσσια. Αυτό θα κάνουμε. Το λέμε καθαρά και λέμε ότι πρέπει να αξιολογηθούν οι δομές του δημοσίου. Το έχουμε πει πάρα πολύ καθαρά. Δεν έχουμε μιλήσει καθόλου για απολύσεις, αλλά δεν θέλουμε να συντηρήσουμε οργανισμούς φαντάσματα με εργαζόμενους που δεν παράγουν και να υπάρχουν οργανισμοί όπως αναφέρθηκαν σε παραδείγματα, δασαρχεία που δεν έχουν κόσμο, την ώρα που καλούνται να αντιμετωπίσουν κρίσεις. Αυτό θέλουμε να κάνουμε και θα το κάνουμε. Μπορεί να μην το κάναμε απολύτως καλά στην προηγούμενη φάση, αλλά τώρα έχουμε διδαχτεί και από τα λάθη και από τις παραλήψεις μας και είμαστε και πιο όριμοι να το κάνουμε. Δεν πρόκειται να αυξήσουμε τους ανέργους στην Ελλάδα, δεν είναι αυτός ο στόχος μας, αλλά δεν θέλουμε να προστατεύσουμε κανέναν πελάτη. Δεν είναι στη λογική μας να υποσχεθούμε σε κανέναν ότι δεν θα ταραχτεί από εκεί που βρίσκεται. Παραδείγματος χάρη αναφέρει στην αγωγή. Δεν θέλω να αναφέρω συγκεκριμένα, αλλά ξέρετε ότι εσείς πολύ καλύτερα από μένα, γιατί το ζείτε, ότι υπάρχουν οργανισμοί που αυτή την ώρα δεν εξυπηρετούν κανέναν. Γιατί αυτοί οι οργανισμοί να μείνουν με τόσους εργαζόμενους και οι εργαζόμενοι αντί να κάθονται εκεί και να μην παράγουν το έργο που πρέπει, να μην μετακινηθούν κάπου αλλού? Δεν είναι αυτό εύλογο, δεν θα βοηθήσει την αποτελεσματικότητα του κράτους, δεν θα είναι έτσι πιο ελκυστικό το κράτος και στους επενδυτές και στους πολίτες, δεν θα εξυπηρετεί τελικά τον Έλληνα φορολογούμενο καλύτερα. Να κάνουμε δεύτερη ερώτηση. Παρακαλώ. Η κυβέρνηση έφερε στη Βουλή και ψήφισε μια διάταξη με την οποία επέτρεπε στα πολιτικά πρόσωπα να έχουν offshore εταιρείες στο εξωτερικό χωρίς κανένα πρόβλημα. Μέσα σε 5 μέρες μετά την γενική καταγραφή απέστειλε την πρόταση αυτή και έφερε μια διαμετρικά αντίθετη, η οποία έλεγε κανένας. Δεν επιτρέπεται κανένας να έχει καμία μετοχή σε καμία εταιρεία εκτός χώρας. Η Νέα Δημοκρατία διαφώνησε και με την πρώτη και με τη δεύτερη πρόταση. Παρενθετικά, κυκλοφορεί στην περιοχή μας το τελευταίο διάστημα, επειδή όλα γίνονται γνωστά, ότι σε συνεδρίες κομματικού οργάνου, ο εκλεκτός βουλευτής ο κ. Βεσσερόπουλος δηλούσε ότι η πρόταση για την αποχώρηση της Νέας Δημοκρατίας ήταν δική του πρωτοβουλία. Ήθελα λοιπόν να ρωτήσω πρώτον, αν αληθεύει το γεγονός αυτό ή όχι. Πρώτη ερώτηση αυτή. Και δεύτερον, θέλω να μου πείτε αν θεωρείτε σωστή την αποχώρηση της Νέας Δημοκρατίας. Και τρίτον, ποια είναι η πρότασή σας για τις offshore εταιρείες? Δεν έχετε πρόταση σε λίγο που θα αναλάβετε ενδεχομένως κυβέρνηση? Δεν όφιλε η Νέα Δημοκρατία να καταθέσει τη δική της πρόταση? Ακούστε, να σου πω κάτι. Οι κυβερνήσεις κλέβονται για να έχουν νομοθετική πρωτοβουλία. Αυτό λέει το Σύνταγμα. Οι κυβερνήσεις έχουν νομοθετική πρωτοβουλία. Δεν την έχει αντιπολίτευση του Σύνταγμα. Λοιπόν, τι έκανε η κυβέρνηση? Θυμάστε μια πολύ ωραία ταινία με τίτλο Ωραίο μου πλυντήριο? Αν δεν θυμάστε, σας παραπέμπω να τη δείτε. Πήρε λοιπόν και έφτιαξε ένα ωραιότατο πλυντήριο και ξέπλυνε τους υπουργούς της και τους πολιτικούς της, οι οποίοι είχαν σχέση με offshore εταιρείες. Δεν θα πάψουμε να λέμε ότι η κυβέρνηση έστησε πλυντήριο στεγνοτήριο με συνοπτικές διαδικασίες όσο θα και να περάσουν. Η κυβέρνηση τους ξέπλυνε. Αφού τους ξέπλυνε και αφού σηκώθηκαν και τα τσιμέντα και τους έκραξαν, αποφάσισε να κάνει μια γενική απαγόρευση που αντίκειται στο Σύνταγμα και στην Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Δεν γίνεται, αγαπητέ μου πρώην συνάδελφε, το δικό μου παιδί
Αν είναι 18 χρονών αύριο και θέλει να κάνει μια startup, να μην μπορεί να την κάνει γιατί η μαμά του είναι στην πολιτική ή να πρέπει να παραιτηθεί η μαμά του. Δεν γίνεται. Λυπάμαι το σωστό. Δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη. Ούτε συνταγματική ούτε ευρωπαϊκή. Δεν γίνεται ο σύζυγός μου επίσης, αν δεν ήταν στο πανεπιστήμιο και ήταν ελεύθερος επαγγελματίας και ήθελε να έχει δουλειά στο εξωτερικό, να το απαγορεύσουμε να δουλεύει γιατί έτυχε να παντρευτεί μια γυναίκα που στη διαδρομή πολιτεύτηκε. Δεν γίνονται αυτά. Πουθενά στον κόσμο και δει στην Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Είναι λοιπόν προφανές ότι η κυβέρνηση πήρε το ένα άκρο για να ξεπλύνει τους δικούς της και έφερε το άλλο άκρο για να καταπέσει και να πει μετά ότι δεν την άφησαν να κάνει γενική επαγόρευση. Απέναντι σε αυτά, εμείς λέμε κάτι πάρα πολύ απλό. Οι πολιτικοί δεν πρέπει να έχουν σχέση με offshore εταιρείες. Οι πολιτικοί δεν πρέπει να έχουν σχέση με εταιρείες που η βάση τους είναι σε χώρες που δεν συνεργάζονται φορολογικά. Τι συζήτηση. Οι πολιτικοί επίσης δεν μπορούν να δραστηριοποιούνται με την έννοια να έχουν επάγγελμα με βάση τον τρόπο με τον οποίο το Σύνταγμα βάζει συγκεκριμένα κολλήματα. Αλλά όταν το Σύνταγμα δεν έχει κολλήματα, δεν μπορούμε να προσθέτουμε άλλα κολλήματα. Και κυρίως δεν μπορούμε να προσθέτουμε κολλήματα στους συζύγους και στα παιδιά μας, όταν η διαδικασία της δραστηριότητας είναι νόμιμη και οι άνθρωποι φορολογούνται και οι χώρες στις οποίες δραστηριοποιούνται συνεργάζονται με την Ελλάδα. Πού είναι ακριβώς η παρανομία? Αν ένα παιδί ενός πολιτικού αποφασίσει να δραστηριοποιηθεί και να ανοίξει ένα λογιστικό γραφείο στο Βέλγιο. Πού είναι η παρανομία, θέλετε να μου πείτε? Όχι, στην κυβέρνηση το λέω, σας όχι. Επειδή με ρωτήσατε γι' αυτό. Σε ό,τι αφορά την αποχώρηση, ακούστε, δεν θέλω να μείνουμε στο χειρισμό. Θέλω να μείνουμε στην ουσία. Την ουσία νομίζω στην περιέγραψα και η ουσία έχει πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Και επειδή μου είπατε ότι δεν έχουμε πρόταση, εμείς έχουμε πρόταση. Πλυντήρια δεν στείνουμε, απαγορεύσεις που υπερβαίνουν την κοινοτική νομοθεσία δεν στείνουμε, θέλουμε ένα καθεστώς διαφάνειας και όλα στη φως. Όμως δεν μπορούμε να απαγορεύσουμε στους συγγενείς μας πρώτου βαθμού, επειδή έτυχε εμείς να είμαστε στην πολιτική, εμπλεκόμαστε στην πολιτική, να μην έχουν νόμιμη δραστηριότητα, να μην έχουν επάγγελμα. Ξέρετε, στην πολιτική δεν υπάρχουν τέτοιες αμοιβές που μπορεί να εξασφαλίσει κανείς την οικογένειά του και τον σύζυγό του και τα παιδιά του. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, εκτός αν αποφασίσουμε ότι κάποιος θα είναι πολιτικός και θα έχει και άλλους τρόπους για να επιβιώνει. Και δεν θα δουλεύει κανένας άλλος από την οικογένεια. Αλλά αυτό δεν το έχουμε αποφασίσει. Βρισκόμαστε στον έκτο χρόνο εφαρμογής του μνημονίου και μας δημιουργείται η αίσθηση ότι ακούμε συνέχεια τα ίδια πράγματα, απλώς ενδιαφέρουν και αλλάζουν τα πρόσωπα. Με αφορμή την κριτική που ασκείται σήμερα στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, ενώ πριν λίγους μήνες, πριν ένα μισό χρόνο στην αρχή της κυβέρνησης, είναι λανθασμένη αυτή η αίσθηση που έχουμε ότι την τελευταία εξαετία απλώς αλλάζουν μόνο τα πρόσωπα? Κοιτάξτε, τα προβλήματα ήταν τρία. Το πρώτο πρόγραμμα έχει σοβαρά προβλήματα, γιατί χώρισε την εθνική αρμοδιότητα που είναι η φορολογική αρμοδιότητα στους δανειστές και δημιούργησε μια κατάσταση που στην πραγματικότητα επέτρεπε στους δανειστές να μπουν στο μείγμα της φορολογικής πολιτικής και να αποφασίσουν από ποιους θα αφαιρέσουν χρήματα. Και βεβαίως ήταν τεράστιο το λάθος της εμπλοκής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στο Ευρωπαϊκό Ένωση. Το δεύτερο μνημόνιο είχε άλλα χαρακτηριστικά, ήταν περισσότερο προσοβαρές με την έννοια των μεταρρυθμίσεων και έδινε και μια δυνατότητα επιπληρωμής των χρεών του δημοσίου. Το τρίτο μνημόνιο είναι όλο έργο ΣΥΡΙΖΑ. Σας θυμίζω ότι ο αντιπρόεδρος της Κομισιόν, ο Επίτροπος Ντομπρόφσκης, είπε επιλέξει ότι στο τέλος του 2014 η Ελλάδα έμπαινε στη προληπτική εξωτερική γραμμή και τελείωνε με τα προγράμματα. Όλο λοιπόν το τρίτο μνημόνιο είναι αποτέλεσμα όλων αυτών των χειρισμών που έγιναν από τον Ιανουάριο έως τον Ιούλιο του 2015, τότε που η ελληνική κυβέρνηση θα άλλαζε την Ευρώπη και η Ευρώπη θα έκανε διάσκεψη για το χρέος και τελικά θα φεύγαμε και μέρα φουσκωτόβορα κάθε οικογένεια. Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα αυτών των χειρισμών. Αυτούς τους χειρισμούς πληρώνουμε τώρα. Αυτό το μνημόνιο έχει πάρα πολλά προβλήματα με βασικό πρόβλημα, το γεγονός ότι το μείγμα της πολιτικής προσαρμογής είναι ένα μείγμα που αφαιρεί περαιτέρω χρήματα από την αγορά με αποτέλεσμα να κινδυνεύει η αγορά να καταρρεύσει. Αν καταρρεύσει η αγορά, ξέρετε, δεν θα έρθει κανένας, δεν θα προστρέξει κανένας πια από τους βοηθούς. Είναι δηλαδή τελείως διαφορετική η εικόνα. Για να πετύχει, ξέρετε, ένα πρόγραμμα πρέπει να υπάρχει πολιτική βούληση των διαρθρωτικών αλλαγών. Στην Ιρλανδία, ας πούμε, για παράδειγμα, είχαμε χτες πρόβλεψη για 6,8% ανάπτυξη. Αυτός είναι ρυθμός ανάπτυξης τύπου Κίνας. Η Ιρλανδία μπήκε μετά από εμάς. Όμως κράτησε και την αρμοδιότητα της φορολογικής πολιτικής, έκανε και διαρθρωτικές αλλαγές. Εδώ οι διαρθρωτικές αλλαγές, όταν γίνονται και όποτε συμβαίνουν, ειδικά με τις αποκατοικοποιήσεις, έχουμε λιποθυμίες μόνο. Έχουμε απαρηγόρητους ανθρώπους οι οποίοι κλαίνε στα κανάλια γιατί προχώρησαν την αποκρατικοποίηση. Είτε αυτή είναι των μικρών αεροδρομίων, είτε προχθές για το ελληνικό. Δεν γίνεται έτσι. Δεν είναι έτσι ελκυστικό το περιβάλλον για να έρθει κάποιος να παρθωθεί στην Ελλάδα.
Είναι αυτό αναιρετικό το περιβάλλον. Και μία υπογράφει από την άλλη μια άλλη. Λοιπόν, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Όσο ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ στην αντιπολίτευση, τον κατηγορούσαν η κυβέρνηση του Σαμαρά ότι έκανε στήρα αντιπολίτευση κτλ. Και γενικά λαϊκή. Τώρα που έχει ανέβει αυτό στην εξουσία και αισίως έχουμε κλείσει 1,5 χρόνο και πλέον η Νέα Δημοκρατία έχει σκοπό να σε κάποια μείζωνα ζητήματα. Για παράδειγμα, έχει τεθεί σε συζήτηση ο εκλογικός νόμος ή η συνταγματική αναθεώρηση. Ποια είναι η θέση της Νέας Δημοκρατίας για αυτά τα ζητήματα και αν έχει σκοπό να συμμετάσχει σε όλη αυτή τη διαδικασία για την εξυγίανση ενδεχομένως του πολιτικού συστήματος που καταγγελίζεται ο κ. Τσίπρας. Θα σα πω το εξή: τον εκλογικό νόμο, εμεί θέλουμε χώρα να κυβερνάτε. Να μην καταλήξει η πολιτική ζωή πολυκομματισμένη, να μην αλλάξει το πλαφόν και προφανώς το πρώτο κόμμα να έχει τη δυνατότητα να είναι ο κορμός της κυβέρνησης. Και αυτό νομίζω είναι σαφές και από αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε πίσω. Δεν έχουμε τη λογική ότι πρέπει, επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ χάνει και χάνει παταγωδώς σε όλες τις δημοσκοπήσεις, να κόψουμε τη χώρα στα κομμάτια και να μην της δώσουμε τη δυνατότητα να έχει κυβέρνηση. Σε ό,τι αφορά ειδικά τη συνταγματική αναθεώρηση, θέλω να σας θυμίσω το εξής. Όταν ο κ. Μητσοτάκης ήταν υποψήφιος πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, όχι πρόεδρος, είχε κάνει μια πρόταση στην Καθημερινή, είχε καλέσει τον Αλέξη Τσίπρα να συμφωνήσουν ποια σημεία μπορούν να μπουν σε αναθεώρηση, να πει δηλαδή ναι στα δικά μας και να πούμε ναι στα δικά του, και ανεξαρτήτως ποιος θα είναι αρχηγός της πρωθυπουργός στην επόμενη φάση, να ξεκινήσει η διαδικασία. Κάτι τέτοιο δεν συνέβη. Αντιθέτως, φαίνεται πως πέφτουν πυροτεχνήματα τα οποία δεν έχουν και καμία σχέση με τη θεσμική κατάσταση της αναθεώρησης του Συντάγματος, όπως ήταν το περίφημο δημοψήφισμα για την αναθεώρηση του Συντάγματος. Αυτό που εμείς λέμε και είναι πολύ καθαρό είναι ότι το Σύνταγμα χρειάζεται αναθεώρηση και χρειάζεται αναθεώρηση γιατί ίσως στον άλλο πρέπει να δώσουμε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία στην Ελλάδα να αναταχθεί. Και για να αναταχθεί η Ελλάδα δεν μπορεί να έχει νόμο περί ευθύνης υπουργών που είναι διαφορετικός από τον νόμο που αντιμετωπίζει το κάθε πολίτη. Δεν μπορούν δηλαδή να παραγράφονται με διαφορετικό τρόπο τα τοπήματα των υπουργών από τα τοπήματα των πολιτών. Είναι πολύ κρίσιμο για την ουσία της πολιτικής και για την ηθική της πολιτικής και για αυτόν τον λόγο πρέπει, νομίζω, να αποτελέσει και σημαία μας και είναι σημαία μας όλο αυτό. Δεν μπορεί να απαγορεύει σε μη κρατικούς οργανισμούς και σε μη κρατικά ιδρύματα να ιδρύσουν στην Ελλάδα παραπτύματα πανεπιστημίων, όταν δίπλα στο Βλακό Εύκρατ έχει 15.000 κόσμο που σπουδάζει με δίδακτρα και στην Κύπρο τρέχουν οι Έλληνες για να στείλουν τα παιδιά τους επίσης με δίδακτρα. Δεν μπορεί δηλαδή η χώρα να αυτοαναιρείται, να έχει μια σειρά εμπόδια στη διοίκηση, στην ανάπτυξη κλπ. Αυτή είναι η άποψή μας για τη συνταγματική αναθεώρηση. Είναι πολύ, νομίζω, καθαρή και θα δώσουμε και στη δημοσιότητα επακριβώς τις προτάσεις μας. Το βέβαιο είναι ένα, ότι η συνταγματική αναθεώρηση είναι απαραίτητη, ότι η συνταγματική αναθεώρηση θα έχει και στοιχεία θεσμικού αλλά και αναπτυξιακού χάρτη και πρέπει πάρα πολύ γρήγορα να προχωρήσει. Καλησπέρα κύριε Σπυράκη. Δημήτρης Χαρολίδης από το Βέρεια.net. Ομολογώ ότι με ευνηδιάσατε ευχάριστα γιατί δεν είχα σημειώσεις μου αυτό που είπατε τελευταία για τον νόμο περί ευθύνης υπουργών. Έχω την εντύπωση ότι ειδικός κυβερνητικός εταίρος ήταν ο εμπνευστής αυτού του περίεργου και περίφημου νόμου. Διορθώστε να κάνω λάθος, ενδεχομένως να κάνω. Έτσι. Και ήσασταν στην κυβέρνηση όσο ίσχυε αυτός ο νόμος, δεν τον αλλάξατε. Συνταγματική αναθεώρηση θέλει να αλλάξει. Συνταγματική αναθεώρηση θέλει να αλλάξει. Στο τεχνικό μέρος. Δηλαδή... Χρειάζεται ο συνταγματικός νομοθέτης είναι αυτός που ορίζει το χρόνο παραγραφής. Ναι, κοιτάξτε, αυτό είναι το τεχνικό μέρος του Δεν είναι τεχνικό, δεν είναι τεχνικό, είναι πολιτικό. Τι λέτε τώρα. Ναι, όχι, δεν θέλω τίποτα. Θα σου πω ότι όταν ψηφίζεται ένας νόμος όμως, τότε θα βρίσκουμε μια χαρά. Έτσι, καρφώνουμε ένα νόμο εκεί πέρα, ο οποίος μπορεί να είναι και έκτρωμα. Κοιτάξτε, εγώ μπορώ να απολογηθώ και για αυτούς που σταύρωσαν τον Χριστό. Αλλά σας λέω ότι μπροστά στην ιστορία της συνταγματικής αναθεώρησης, εμείς πολύ καθαρά λέμε ότι δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν οι υπουργοί διαφορετικά από τους πολίτες. Τελεία παράγραφος. Χαίρομαι που το λέτε και συμφωνώ απόλυτα. Και σας θυμώ και που το λέτε και θα χαρούμε πάρα πολύ να το δούμε και στην πράξη. Ναι, αν συμφωνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, φέρεστε. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, πολύ σύντομα ένα ερώτημα. Κυβερνήσεις συνεργασίας, επειδή κυοφορείτε πάρα πολύ, συζητιέται πάρα πολύ, λέγεται πολύ, αν βλέπετε ότι κάτι τέτοιο θα ήταν μία λύση. Δεύτερο ερώτημα, επειδή είστε ευρωβουλευτής και έχετε την όσμωση της Ευρώπης και των διευθυντηρίων που υπάρχουν εκεί, θα ήθελα να μου πείτε
Μια χαρά νομίζω, τουλάχιστον εμείς εδώ η κοινή θνητή βλέπουμε ότι τα ευρωπαϊκά κέντρα μια χαρά τα έχουν βρει με το ΣΥΡΙΖΑ, με το Τσίπρα και με το επιτελείο του. Πιστεύετε εσείς ότι έχουν κανένα λόγο να αλλάξουν την κυβέρνηση και τι θα πρέπει να κάνετε εσείς δηλαδή για να θεωρήσουν ότι θα ήταν μια καλύτερη λύση η Νέα Δημοκρατία απέναντι σε έναν ΣΥΡΙΖΑ ο οποίος τους κάνει μια χαρά τα χατήρια? Ένα σχόλιο αν θέλετε, αν δεν υπάρχει απάντηση. Και τελειώνω πολύ σύντομα. Ένφια, φορολόγηση αγροτών και ΦΠΑ πριν πάει στο 30%. Το έμφυα ήταν δικό σας. Δικό σας ενώ όχι προσωπικά, δεν κάνουμε προσωπική συζήτηση. Έτσι. Και τη φορολόγηση των αγροτών, ας μην τα συζητάμε, τα μπλόκα ακόμα τα λάστιχα εκεί. Και για το ΦΠΑ που ανεβαίνει κάθε μέρα. Αν μπορεί με αυτούς τους ρυθμούς να υπάρχει ανάπτυξη. Ευχαριστώ. Να δώσω ευχαριστώ. Κοιτάξτε, αν θέλω να ξεκινήσω από αυτό που είπατε για τα ευρωπαϊκά και τα πρωτοσύριζα. Τις κυβερνήσεις ορίζουν οι λαοί, οι οποίοι πάνε στις κάλπες και ψηφίζουν. Το γεγονός ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή την ώρα συνομιλεί με την κυβέρνηση της Ελλάδος είναι γιατί η Ελλάδα είναι πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης μετά από πολλές παλαινοδίες και μετά από πολύ μεγάλο κίνδυνο το καλοκαίρι του 2015. Αυτό πρακτικά δεν σημαίνει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφασίζει ποιος θα κυβερνά την Ελλάδα. Οι Έλληνες αποφασίζουν ποιος θα κυβερνά την Ελλάδα. Και εφόσον έχει συνομολογήσει η Ελλάδα ένα πρόγραμμα, θα πρέπει αυτό το πρόγραμμα η κυβέρνηση να το εφαρμόσει. Είναι ευθύνη της κυβέρνησης το μείγμα της φορολογικής πολιτικής που αναφέρατε, γιατί εμείς δεν είχαμε 24% ΦΠΑ. Κάναμε μάλιστα μια σοβαρή προσπάθεια και ρίξαμε το ΦΠΑ στην εστίαση και θέλω να το θυμηθείτε από το 24% στο 13% σε μια περίοδο τουριστική για να μπορέσουμε να αυξήσουμε έτσι και την κίνηση και τα έσοδα. Και δούλεψε. Κάναμε μια προσπάθεια όχι αρκετή, αλλά μειώσαμε την έκτακτη εισφορά. Κάναμε μια προσπάθεια όχι αρκετή να αποκλιμακώσουμε τον έμφυα. Ανταυτού, είπατε το μείγμα της φορολογικής πολιτικής που παρουσίασε και ψήφισε η κυβέρνηση. 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ έσοδα έχει μόνο από το ασφαλιστικό. Και δεν είναι μόνο η μείωση, είναι και η αύξηση των εισφορών. 1,8 δισεκατομμύρια ευρώ έχει έσοδα από τους φόρους. Πού θα βρεθούν αυτοί οι φόροι? Άρα λοιπόν, για να το πω πάρα πολύ απλά, ο καθένας αναλαμβάνει την ευθύνη για το χρονικό διάστημα στο οποίο άσκησε η διακυβέρνηση. Τα λάθη και οι παραλήψεις της προηγούμενης κυβέρνησης κρίθηκαν ήδη 2 φορές, τώρα κρίνεται τούτη εδώ. Και τούτη εδώ έχει ένα μείγμα πολιτικής το οποίο είναι αδιέξοδο. Το οποίο δεν οδηγεί στην έξοδο από το πρόγραμμα. Το οποίο δεν οδηγεί την Ελλάδα σε μια μεταμνημονιακή εποχή. Για μας εκεί είναι το ζητούμενο. Και επειδή με ρωτήσετε για συνεργασίες, κοιτάξτε, οι πολίτες λένε ότι μας προτιμούν. Οι πολίτες λένε ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, παρότι είναι αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, είναι καταλληλότερος για πρωθυπουργός. Οι πολίτες το λένε με βάση τις δημοσκοπήσεις. Όσο καλά όμως και να πάνε οι δημοσκοπήσεις και όσο καλά και να πάμε στις επόμενες εκλογές, όποτε και αυτές να γίνουν, γιατί ξέρουμε πως ο τόπος χρειάζεται λύσεις συλλογικές, πως ο τόπος χρειάζεται λύσεις ευρωπαϊκές, πως ο τόπος χρειάζεται αυτό που λέμε συνέργειες για να μπορέσει να πάει παρακάτω. Συνέργειες δεν μπορούμε να κάνουμε με αυτούς που σήμερα εφαρμόζουν αυτή την αδιέξοδη πολιτική, αφού προηγουμένως έταξαν στον κόσμο ένα σωρό πράγματα τα οποία και προφανώς δεν υλοποίησαν και ήταν εντελώς αντίθετα με την ευρωπαϊκή προοπτική. Όμως, κατά τα άλλα, καταλαβαίνετε ότι είμαστε εκείνος ο πολιτικός οργανισμός ο οποίος αυτή την ώρα απευθύνει προσκλητήριο στους πολίτες για να αλλάξουν τα πράγματα στη χώρα. Αν δεν υπάρχει άλλη ερώτηση, να το η συγκέντρωση που έχετε, υπάρχει κάποιο εξειδικευμένο ζήτημα που δεν θα πρέπει. Γιατί έγινε κλειστή η διεύθυνση? Γιατί είναι νομαρχιακή συνέλευση και γιατί έρχομαι με την κομματική μου ιδιότητα με μέρος της εκτελεστικής.